τη γνώμη μας, δηλαδή αν είναι κρίσιμος είτε έχει... Βεβαίως έχει ενδιαφέρον. Βεβαίως έχει ενδιαφέρον. Γιατί έχει ενδιαφέρον? Γιατί παίζουν στην έδρα μας και έχουμε ελπίδες. Παρακαλώ. Έχουμε να παίξετε μια καλή μπάλα. Εσείς οι ενδιαφερόμενοι. Αυτή είναι η γνώμη σας. Μάλιστα. Έχω καλή γνώμη και έχουμε να νικήσετε. Παρακολουθάει ο Φακός με αυτό που μιλάει. Και μία βεντέτα του σημερινού ποδοσφαίρου. Τι γνώμη έχετε, κύριε, για το σημερινό αγώνα? Πιστεύω ότι θα γίνει ένας καλός αγώνας, μόνο να μην υπάρχουν θύματα. Δεν το νομίζω με αυτό. Εσείς, κύριε, με το παγότο, τι γνώμη έχετε? Να πάρετε μία ήττα. Δύσκολο αυτό. Τον Άσο. Έλα, Θανάση. Θανάση. Έλα. Εδώ έχει προσοχή, έλα τώρα. Έλα τώρα. Έλα. Τι γνώμη έχετε για το σημερινό αγώνα? Τι πού τώρα. Τι σπυρνόεται τον αγώνα, δεν το πίσω. Πες πότε. Τι είναι πού. Πες, τι θα πεις. Κάτι θα πεις. Κάτι πρέπει να πεις. Να κινήσετε για το σπυρνό αγώνα. Βρε. Άντε, ναι. Εντάξει. Λοιπόν, σήμερα θα γίνει ένας αγώνας μεταξύ Κερασιάς Οξίνιας. Τι γνώμη έχει? Τι γνώμη να έχουμε, οπωσδήποτε είναι καλή ομάδα και πιστεύω ότι θα έχουμε κάποιο Οπωσδήποτε καλό τέλος. Μετράει και το προηγούμενο αποτέλεσμα. Είχαμε φάει 12 νομίζω. Είχαμε ρίξει 12. Εντάξει. Έχουν περιθώρια για να καλυφθούν αυτά τα 12. Τίποτα παραπάνω. Άλλος. Τα παπούδια. Τι να πω, εγώ δεν ξέρω τίποτα για ποδόσφαιρο. Δεν γνωρίζω τις ομάδες. Τι ελπίζεις, Νίκη? Μα δεν γνωρίζω τις ομάδες, εγώ δεν ξέρω, δεν έχω ξαναδεί τις ομάδες και δεν μπορώ να πω τίποτε. Αφού παίζουν καθημερινά στην Κρυβουλιά. Τι θα σε ευχαριστώσει περισσότερο? Να κερδίσει η Κερασιά. Ευχαριστώ. Άλλος. Τον ακούω. Η Κερασιά είναι σχεδόν μέτρη, είναι ή κερδίζει, δεν κερδίζει, να σούδα να σπάσει. Μπορείς να μιλήσεις μέσα στο μικρόφωνο τώρα. Εδώ. Μια άποψη του γηπέδου της Μεγάλης Κερασιάς, όπως το βλέπουμε με την κάμερα. Μπροστά μας εκτείνεται μια προσπάθεια που έκαναν οι Ευσταθίου και οι Τσίκαρες, σύμφωνα με τα θέλη αυτών και τις αποφάσεις. Έγινε μια ωραία δουλειά και πιστεύω να πετύχουμε τη νίκη που τόσο επιθυμούμε. Οι παίκτες βρίσκονται στην κάμερα μπροστά της Μεγάλης Κερασιάς του γηπέδου και ετοιμάζονται για τον κρίσιμο αγώνα που θα ακολουθήσει. Τρέξιμο, προσδιάστημα και σούτ. Πάμε κάτι μέσα. Κατεβάζετε εσείς τα τέτοια κάτι τα καγόνια. Και τα νεότερα θα ακολουθήσουν όταν θα αρχίσει η έναρξη των αγώνα. Το βίντεο! Ναι, να κάνουμε ένα τελευταίο. Γεια σου, Ετώλιο. Γεια σου, Καλά, καλά. Δεν κάνουμε τώρα. Φώναξε, εδώ μέσα. Πού εδώ? Για ένα φωτομάτι εδώ. Καλά, κανονικά πρέπει να γυρίζει την κάμερα μόνος σου. Είστε από μπροστά. Σιγά σιγά, όχι. Να πάρει καλά.
Πίσω κάτω Ναι, έχω εντάξει, στο αυτό μισό. γίνεται. Περίμενε, που το έχω το μικρόφωνο. Θα το έχω μέσα στο αυτοκίνητο. Για θέτω το μικρόφωνο το αυτοκίνητο. Ήτω κάτι ακόμη, νομίζω κάτι ακούμπησα, γιατί το μήπως... Μήπως νομίζω έχεις κλείσει για εκείνα. Δεν δουλεύει το... Δουλεύει όμως είναι σωστό. Τέργυρο, έτσι. Ποια είναι? Καλά. Όχι, φάση. Αλλά σειρά δεν πειράζει. Ο αγώνας έχει περίπου 5 λεπτά που άρχισε και οι δύο ομάδες δεν έδειξαν κανένα ενδιαφέρον εκτός από ένα offside που βγήκαν τις οξίνες και έτσι τελείωσε η φάση. Την μπάλα την έχει ευσταθεί και κερδίζει ένα πλάγιο. Χτυπά το πλάγιο έξω από τη μεγάλη περιοχή. Ευσταθείο, μια ανατροπή και πλάγιο. Το πλάγιο το χτυπάει ευσταθείο, μέσα στη μικρή περιοχή. Φεύγει μπάλα, χολεύω στην μπάλα, περνάει έναν, κάνει τη σέντρα, πάλι στον ευσταθείο. Την παίρνουν τις οξίνες, μεταβιβάζει, περνάει από τον ευσταθείο ένα λάθος τραγικό, μαζεύει την μπάλα μπροστά και είναι γκολ. Η σέντρα και τα υποκόλουθα, ευσταθείο στη διεκδίκηση, προχωρεί, τον κόβει, Χολιάβας γυρίζει, Τσίκαρης στον έλεγχό της, Ευσταθείο τη μεταβίβαση, Ευσταθείο, ξεφεύγει από έναν αμυντικό, Ευσταθείο την μπάλα, μια μπάλα ο Ευσταθείο Χρήστος, χωρίς αποτέλεσμα. Η μπάλα στο Μελέτη, Ευσταθείο διώχνει, χωρίς αποτέλεσμα. Ευσταθείο την έχει την μπάλα, στον άλλο Ευσταθείο το μικρό, τριπλάρει έναν, στον Ευσταθείο τον άλλο. Δεν ξέρουμε αν είναι γκολ. Μάλλον όχι, κόρνερ. Δεν ξέρουμε αν ήταν γκολ. Πάντως ένας αμυντικός της οξίνας την έδιωξε την μπάλα. Μελέτης τώρα στο κόρνερ. Βαθιά η μπάλα. Πολύ για κεφαλιά. Διώχνει ένας αμυντικός, Τσίκαρης. Μία κεφαλιά. Ευσταθείο στον Ευσταθείο. Τσίκαρης. Ευσταθείο στο Μελέτη. Μελέτη στο σουτ. Μέσα στην μικρή περιοχή η μπάλα. Διώχνουν βιαστικά και η μπάλα καταλήγει πλάγιο.
το πλάγι με το Μελέτη στον Ευσταθείο. Το Βασίλη ένα σουτ σε έναν αμυντικό και είναι χέρι. Το φάουλ θα του χτυπήσει Ευσταθείο Χρήστος. Ο διαιτητής κάτι λέει. Η μπάλα περνάει ο Πολούς. Διώχνεται. Ένα σούτ ο Δημήτρης, ο Ζήσης. Ευσταθείο στο Τσίκαρη, στο εξτρέμας. Δεν είδαμε να βγαίνει, ο διαιτητής λέει out. Γκολκίπερ την μπάλα, κάνει το ελεύθερο. Ευσταθείο έδιωξε την άλλον Ευσταθείο. Διώχνει στο Μελέτη την μπάλα που τη μεταβιβάζει στον Ευσταθείο, το Χρήστο. Τριπλάρει έναν, δυο. Πολλές κόντρες. Και μπλοκάρει ο γκολκίπερ της Οξίνας. Το ελεύθερο. Ο Ευσταθείου με κεφαλιά. Τσίκαρη στην μπάλα, στον Ευσταθείο. Στο Μελέτη. Την πετάει δεξιά στον Ευσταθείο. Πολλές διαμαρτυρίες εκεί. Μάλλον φάουλ είναι. Οι δύο πήγαν για το αμπουκά εκεί. Ο διαιτητής καταλόγησε φάουλ. Μελέτη στο φάουλ, μέσα στη μικρή περιοχή. Από πολλά κεφάλια περνάει η μπάλα. Και μια χαμένη ευκαιρία από πλευρά Κερασιάς. Out η μπάλα. Χτυπούν το ελεύθερο. Γκολκίπερ και αμυντικός. Τσίκαρης δεν πρόλαβε. Το out για την Οξίνια. Φεύγει η μπάλα. Στο Μελέτη, στο Τσίκαρη. Φεύγει από αυτόν η μπάλα. Και out. Ευσταθεί ο Χρήστος στο αράουτ. Μέσα στη μεγάλη περιοχή. Ένα σουτ, αλλά πολύ αδύναμο. Το ελεύθερο. Ευσταθείο, κεφαλιά και έξω. Καθίσουμε λίγο. Στο αράουτ. Ένα χέρι είναι εκεί. Το χτυπάει ο Ευσταθείο. Όλοι προωθούνται προς την περιοχή της Οξίνας. Ένα χέρι εκεί. Ένα φάουλ που κέρδισαν οι παίκτες μας της Κερασιάς. Στην μπάλα Μελέτης. Ένα σούτ στη μικρή περιοχή. Μια κεφαλιά και ένα ωραίο αλλά άστοχο σούτ από τον Ευσταθείο Αθανάσιο. Μετά το γκολ που δέχτηκε η Κερασιά, έχει ένα εκρηκτικό 15 λεπτό, αλλά δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Οι ευκαιρίες υπάρχουν. Τα γκολ δεν βλέπουμε. Ένα ράο τώρα.
Το χτυπάει ο Χολέβας, ο αδερφός μου. Κι άλλο ένα ρουτ. Το ρουτ Ευσταθίου. Διώχνουν τις οξύνες. Ευσταθίου την μπάλα. Πήγε να κάνει μια τρίπλα, τον κόβει. Η μπάλα πίσω στο τερματοφύλακα μας, στον Καραγγέλη. Η μπάλα στους αδερφούς Ευσταθίου. Ο μικρός την αφήνει στο μεγάλο, στο Χρήστο. Μάχεται. Δεν τη χάνει. Τριπλάρει έναν, δυο. Τώρα ο Τσίκαρης την μπάλα. Ένα σουτ. Μια χαμένη ευκαιρία. Ευσταθίου. Και ένα γκολ! Και ένα γκολ, αγαπητοί ακροατές, από τον Ευσταθίου, τον Βασίλη Κοινός Γουέδας. Και η ισοφάριση. Βλέπουμε γίνονται επεισόδια. Γύρω την κάμερα προς τα εκεί, Μίτσο. Βλέπουμε γίνονται επεισόδια εκεί. Πολλά επεισόδια. Και ξύλο βλέπω. Ένας εξαγριωμένος οξυνιώτης κατέβηκε από πάνω από το κακοπλεύρο εκεί που υπάρχει λήξα με τα λύκια και επιτίθηκα κατά του διαιτητή, πράγμα το οποίο είναι αντιαθλητικό και πρέπει να τιμωρηθεί με κόκκινη κάρτα και ο αγώνας μπορεί να μηδενιστεί από το διαιτητή. Δεν ξέρουμε τι ακριβώς αποφάσεις θα πάρει. Οι ανομαλίες συνεχίζονται μέσα στο γήπεδο, οι θεατές μπήκαν μέσα. Κάποιος παρακαλεί τους παράγοντες της εξέδρας να βγουν ξανά έξω. Να αποστείλω τον σύντροφό μου, το ρεπόρτερ μέσα να πάρει αυτό από τις μάρτες με το μικρόφωνο για να πούν οι παίκτες και οι αντίπαλοι μας της οξύνας τι ακριβώς έγινε με το διαιτητή. Η κάμερα δεν πρόβλημα να το πιάσει. Οι μικροί επετείνουν μέσα στο γήπεδο, τώρα εξακρεωμένοι όλοι οι μικροί βγαίνουν ξανά έξω, θυμωμένοι, ο αγώνας δραματικός. Να πάρω και μια μπουκιά τσιγάρο. Οι παίκτες αναμεταξύ τους παρακαλούνται για να συνεχιστεί ο αγώνας. Ήρεμα. Και εκείνο που τους έκανε να ξεγριωθούν, ίσως να ήταν κάποιο λάθος που ο διαιτητής δεν είχε το βλέμμα του απάνω στην μπάλα ακριβώς στη φάση. Και έγινε ισοφάριση και εξαγριώθηκε ο παίκτης της οξύνιας. Να ρωτήσω και τον σύντροφό μου με ποιο νούμερο ήτανε. Το νούμερο 14, πολύ εξαγριωμένος. Με συγχωρείτε για το λάθος, ο αριθμός της φανέλας ήταν 6. Οι παίκτες της οξύνιας διαμαρτύρονται εν συνεχεία ότι θέλουν να σταματήσουν τον αγώνα και γι' αυτό στα κόλλια φρύπτει. Φως πάω ο αγώνας. Ο αγώνας συνεχίζεται. Οι οξυνιώτες στην μπάλα κατεβαίνουνε, προσπαθούν να κάνουν μια αντεπίθεση. Ωραία η αντεπίθεση. Ο τερματοφύλακας μπλοκάρει και δίνουν το μικρόφωνο στον σύντροφό μου. Ο Καραγγέλης στο ελεύθερο. Στη γραμμή του κέντρου. Ένα κοντρολάρισμα. Ευσταθίου ο Χρήστος την μπάλα. Μια μεταβίβαση. Ένα λάθος από ένα αμυντικό της οξύνας. Μια κεφαλιά και μπλοκάρει ο τερματοφύλακας. Η μπάλα περνά τη γραμμή του κέντρου. Ευσταθίου κόβει. Η μπάλα σε αντίπολο, ξανά κόβει. Ξανά σε αντίπολο. Ο Τσίκαρης διώχνει στα εξτρέμ και μπλοκάρει ο τερματοφύλακας. Ξανά ελεύθερο και ξανά απόκρουση. Μια-δυο κεφαλές
Και ένα out. Το χτυπάει ο Τσίκαρης προς τον Ευσταθίου, τον Χρήστο. Στο Τσίκαρη. Ο Ζήσος στην μπάλα. Και την τελευταία στιγμή διώχνει σε πλάγιο out ένας αμυντικός της Οξίνες. Μερέτη στο πλάγιο, στον Ευσταθιού, μια μεταβίβαση, ένα γυριστό από το Ζήσο και out την μπάλα. Μπάλα περνά τη γραμμή του κέντρου προς τη μεγάλη περιοχή της Κερασιάς. Ένα κόψιμο από τον Χολέβα. Ευσταθίου την μπάλα. Μία μπαλιά, αλλά ήταν πολύ δυνατή και έτσι πρόβαλε πρώτος σε τερματοφύλακας και μπλόκαρε. Το ελεύθερο. Το κοντρολάρισμα από τον Οξινιώτη παίχτη. Μια τρίπλα στον Ευσταθίου τον παίχτη μας. Κόβει ο Ευσταθίου, ο αρχηγός μας. Το σουτ. Ή μάλλον μπαλιά προς τον Ευσταθίου, τον ξάδερφό του. Και ο Χολέβας παραχωρεί αράουτ. Ξανά κόβει ο Χολέβας. Ευσταθίου την μπάλα, Τσίκαρης διώχνει προς τη μεγάλη περιοχή της Οξίνας, αλλά αυτοί με τη σειρά τους παραχωρούν πλάγιο. Το πλάγιο από το Μελέτη προς το Ζήσο. Ωραίο το σουτ, δυνατό, αλλά καλός και ο τερματοφύλακας. Το πλάγιο ξανά και ξανά και η μπάλα out. Χτυπούν το αράουτι της Οξίνες. Ευσταθίου κόβει προς έναν Οξινιώτη παίχτη και είναι offside. Οι παίκτες μας τραβήχτηκαν και έτσι έπεσαν στην παγίδα του τεχνικού offside οι Οξινιώτης παίκτες. Ευσταθίου προς το εξτρέμα μας, τον άλλον τον Ευσταθίου και ένα ράουτ. Το πλάγιο χτυπήθηκε γρήγορα και μια χαμένη ευκαιρία από πλευράς Κερασιάς με τον Δημήτρη το Ζήση. Ένα κόρνερ τώρα πλευράς Κερασιάς με το Μελέτη. Κάτι έπαθε ένας ο τερματοφύλακας της Οξίνας. Τον κάνουν μασάζ. Ελπίζω να μην είναι σοβαρό το τραύμα του. Νομίζω σηκώνεται. Όχι. Πρέπει να έχει χτυπήσει. Σηκώνεται σιγά σιγά. Ευτυχώς δεν είναι τίποτα το σοβαρό. Κουτσένει ελαφρά. Ο παίκτης νομίζω, ο τερματοφύλακας νομίζω αποχωρεί από τον αγωνιστικό χώρο και αν δεν κάνω λάθος ετοιμάζεται να πάρει ένας άλλος στη θέση του. Έχει πάρει ήδη ένας άλλος στη θέση του. Η μπάλα στη μεγάλη περιοχή. Ο τερματοφύλακας μπλοκάρει. Η μπάλα περνάει τη γραμμή του κέντρου. Ευσταθίου κόβει με κεφαλιά. Στο Χολέβα. Χολέβας με τη σειρά του κεφαλιά. Χάνει την μπάλα. Χάνει και την ισορροπία του. Και ένα ράουτ για την Κερασιά. Το αράουτ στον Καραγγέλη. Καραγγέλης το ελεύθερο. Κάτω από τη γραμμή του κέντρου.
Την μπάλα την έχουν τις οξίνες τώρα. Ευσταθείου προς την αντίπαλη περιοχή. Ο Μελέτης πηγαίνει να δώσει την Ευσταθείου, αλλά κατά λάθος τη δίνει σε έναν οξυνιώτη παίκτη. Και ξανά ο Ευσταθείου, αλλά με αντιαθλητικό τρόπο. Το φάουλ ετοιμάζονται να το χτυπήσουν. Χτυπιέται. Ευσταθείου την μπάλα. Το προλαβαίνει ένας οξυνιώτης παίκτης. Και ο Τσίκαρης αφήνει να βγει σε πλάγιο, το οποίο χτυπάει ο Ευσταθείου. Και ένα πλάγιο για την Οξίνια, για την ομάδα της Οξίνιας. Ή μάλλον φάουλ. Το χτυπάν. Ευσταθείου κόβει. Και ένας παίκτης της Οξίνιας διώχνει την μπάλα έξω από τον αγωνιστικό χώρο, out. Συμπληρώσαμε το 25ο λεπτό. 1-1 το αποτέλεσμα. Η Κερασιά ασφαλώς έχει μεγαλύτερη περιοχή μετά τον γκολ που δέχτηκε. Και η μπάλα out. Τα λέω καλά. Η μπάλα στη μεγάλη περιοχή. Ένας οξυνιώτης παίκτης. Ευσταθείου την μπάλα. Περνάει δυο μαζί. Αδειάζει. Ευσταθείου και out. Το χτυπάει ο άλλος Ευσταθείου. Η μπάλα προς τον άλλον Ευσταθείου, που προχωρεί, περνάει και τον άλλον παίκτη μέσα στη μικρή περιοχή και μπλοκάρει ο τερματοφύλακας. Ευσταθείου κόβει κάτω από τη γραμμή του κέντρου, στον Ευσταθείου τον Αθανάση, μέσα στη μεγάλη περιοχή, προς τον Τσίκαρη τον εξτρέμας, αλλά μπλοκάρει ο γκολκίπερ της Οξίνης. Το ελεύθερο περνάει τη γραμμή του κέντρου και ξανά ο Ευσταθείου κόβει με κεφαλιά προς έναν οξυνιώτη παίκτη που ανοίγεται επικίνδυνα, αλλά τον εξοδετερώνει ο αρχηγός μας, ο Ευσταθείου. Η μπάλα παίζεται στο κέντρο. Ένας οξυνιώτης κάνει μια μεταβίβαση και ένας άλλος τη διώχνει έξω από τον αγωνιστικό χώρο. Αλλά η μπάλα ευτυχώς σταματάει χωρίς να φύγει και να έχουν καθυστερήσεις. Ο τερματοφύλακας βγήκε και πήρε ένας άλλος στη θέση του. Ο Μελέτης στο πλάγιο. Και ξανά out. Η μπάλα επαναφέρεται στον αγωνιστικό χώρο. Ο Μελέτης χτυπά το αράουτ στον Ευσταθείου. Ο Ευσταθείου ευτυχώς προλαβαίνει και γυρίζει τον τερματοφύλακα μας στον Καραγέλη.